Ευχαριστώ και εγώ που ήρθατε, θα μας τιμήσετε και θα δείξουμε σήμερα πώς περνάμε. Εάν ήρθατε να δείτε ανθρώπους με δύναμη, με αγριάδα, σκληρούς, πετάνε στον αέρα, θα αποφυλώσετε στο κύριο. Θα δείτε ανθρώπους κανονικούς, όλοι που περνάνε καλά, εκπαιδεύονται στην τέχνη του χαπτίδου και του ποδό, γυμνάζουν το σώμα και το πνεύμα. Και αυτό το χρησιμοποιούν και σαν όπλο, σαν στάση ζωής στην καθημερινότητα. Αυτό είναι που λέει η διαφήμιση που δεν θα συγκριθεί μαζί σου. Ο Αθλητικός Σύλλογος Αργυρούπολης Τέκβοντο Χαπτίδο έφτασε εδώ που έφτασε με την αξία του δασκάλου μας, του Μάστερ Βαγγέλη Φάνη. Με αγαπήσαν οι περισσότεροι και συνεχίζουν να τα πάνε και φέρουν τα παιδιά τους πολύ μαθητές. Είναι κάτι που μου δίνει τόση δύναμη και κουράγιο. Πιο ψηλός κάθε φορά. Με μισήσανε. Αλλά αυτοί να ξέρετε ότι είναι ερωτευμένοι μαζί μου. Συγχαρητήρια στο Σύλλογο, στους προπονητές, σε εσάς, για αυτό που κάνετε και φέρνετε και πιστεύετε τα παιδιά στο Σύλλογο, για να έχουν σεβασμό, αυτοκυριαρχία και η πειθαρχία αυτή που παίρνουν. Είναι πολύ σημαντικά πράγματα για τη ζωή. Έχω κάνει πολλή προπόνηση, μην με βλέπετε έτσι. Έχω περάσει τα χρόνια και θα προσπαθήσω και στο μέλλον να έρθω. Δεν φανταζόμουν ότι αυτή η απόφαση μου θα με καθόριζε και θα με διαμόρφωνε μέχρι τώρα στη ζωή μου. Ήταν ίσως η πιο σημαντική απόφαση που πήρα. Και ευχαριστώ τον δάσκαλό μου. Τόσο η διοίκηση του Δήμου όσο και ο αθλητικός οργανισμός θα είναι πάντα κοντά στα σωματεία της πόλης, στους αθλητές, στα παιδιά σας, γιατί νομίζω σε αυτά τα χαμόγελα, αυτές τις προσπάθειες, έτσι απεικονίζονται και οι δικές σας αγωνίες, οι δικές σας θυσίες. Συγχαρητήρια για αυτό που ασχολούνται τα παιδιά και για σας. Είστε τυχεροί που τα παιδιά σας πηγαίνουν στο Σύλλογο της Αργυρούπολης, που είναι ο πρώτος σύλλογος στα νότια προάστια και εκτιμώ τη δουλειά που κάνει ο Βαγγέλης ο Θάνος.